Το τηλεφώνημα στο κέντρο άμεσης δράσης της Καλαμάτας καταγράφηκε στις 2:37 το μεσημέρι. Η φωνή στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν σπασμένη, κομμένη από λυγμούς και από μια απόγνωση τόσο βαθιά, που σχεδόν παρέλυε τις λέξεις. «Βοήθεια σας παρακαλώ, βοήθεια, η γυναίκα μου έπεσε, δεν αναπνέει στον ελαιώνα μας, στο πυργάκι σας οικετεύω, κάντε γρήγορα». Ο τηλεφωνητής προσπαθούσε να αποσπάσει περισσότερες πληροφορίες, αλλά το μόνο που άκουγε ήταν ένας ήχος που έμοιαζε με το ουρλιαχτό ενός πληγωμένου ζώου, ένας ήχος που έσχιζε την απογευματινή γαλήνη της μεσηνιακής υπαίθρου. Αυτό το τηλεφώνημα ήταν η αρχή του τέλους μιας ιστορίας που είχε ξεκινήσει μήνες πριν, κάτω από τα ασημένια φύλλα των αιωνόβιων ελαιόδεντρων, σε ένα μέρος όπου ο χρόνος κυλούσε αργά και οι τραγωδίες έμοιαζαν να ανήκουν σε άλλους κόσμους. Το πρωινό στο μικρό χωριό πυργάκι της Μεσσηνίας είχε πάντα μια γλυκιά, οικία αίσθηση. Ο ήλιος δεν είχε ανέβει ακόμα ψηλά, αλλά οι χρυσές του αχτίδες είχαν ήδη αρχίσει να διαπερνούν τα κλαδιά των ελιών, σχηματίζοντας μακριές, φωτεινές λωρίδες πάνω στο ξερό χώμα. Ο ελαιώνας του Νίκου και της Ελένης βρισκόταν στην άκρη του χωριού, δίπλα σε ένα μικρό ριάκι που στέρευε το καλοκαίρι. Ο αέρας μύριζε χώμα, ξερά χόρτα και την υπόσχεση του επερχόμενου λιωμαζώματος. Από τα χαράματα, ο Νίκος ήταν ήδη ανεβασμένος σε μια ψηλή, ξύλινη σκάλα, με τα γάντια στα χέρια και το βλέμμα του καρφωμένο στα κλαδιά που χρειαζόντουσαν κλάδεμα. Τα χτυπήματα του πριονιού του ακούγονταν ρυθμικά, ένας γνώριμος ήχος που σηματοδοτούσε την έναρξη κάθε ημέρας. Η Ελένη στεκόταν κάτω, μαζεύοντας τα κομμένα κλαδιά σε στίβες, με το βλέμμα της στραμμένο προς τον άντρα της, γεμάτο μια αδιόρατη ανησυχία. «Πρόσεχε μη γλιστρήσεις, Νίκο», του είπε, με μια φωνή απαλή σαν το πρωινό αεράκι. Ξέρω», απάντησε εκείνος, χωρίς να πάρει τα μάτια του από τη δουλειά του. Κάτω από τα πόδια του Νίκου, ο κήπος ήταν καθαρός, τακτοποιημένος από το προηγούμενο βράδυ. Η Ελένη περπατούσε τριγύρω, μαζεύοντας μερικές πεσμένες ελιές από την προηγούμενη χρονιά. Στην επαρχία, το να πέφτουν καρποί από τα δέντρα ήταν κάτι συνηθισμένο, αλλά ένα τυχές πέσιμο, μια πτώση από ψηλά, μπορούσε να αποβεί μοιραία. Όλοι το ήξεραν, όλοι το φοβόντουσαν. Στην αρχή του κτήματος, ένας μικρός χωματόδρομος οδηγούσε στο ριάκι. Το χώμα ήταν ακόμα νοπό από τη βραδινή υγρασία, κάνοντας το περπάτημα ολισθηρό. Τα αποτυπώματα από τις μπότες του Νίκου ήταν χαραγμένα στο χώμα σαν σημάδι από μελάνι. Τη στιγμή που η Ελένη ετοιμαζόταν να πάει στο σπίτι για να φτιάξει καφέ, άκουσε το γνώριμο ήχο ενός παλιού αγροτικού αυτοκινήτου να πλησιάζει. Το ταλαιπωρημένο όχημα του Κώστα, του εμπόρου που αγόραζε το λάδι της περιοχής, επιβράδυνε και σταμάτησε μπροστά στην είσοδο του ελαιώνα. Ο Κώστας ήταν σχεδόν 10 χρόνια μεγαλύτερος από τον Νίκο, με μια μικρή κοιλιά, καλοχτενισμένα μαλλιά και ένα πουκάμισο πάντα χωμένο μέσα στο παντελόνι. Στο χέρι του κρατούσε πάντα ένα μικρό σημειωματάριο που κατέγραφε τιμές και ποσότητες. Μπήκε μέσα με ένα πλατή χαμόγελο. «Καλημέρα σας. Από τα χαράματα στο πόδι το ζευγάρι, έχετε καλό πράμα για μένα φέτος». Η Ελένη απάντησε με ένα αμήχανο χαμόγελο, ενώ ο Νίκος απλώς μουρμούρισε ένα «καλημέρα» και συνέχισε τη δουλειά του. Ο Κώστας κοίταξε προς τα πάνω, προς τον Νίκο. «Επικίνδυνο αυτό που κάνεις, ρε Νικόλα. Να σου δείξω εγώ έναν τρόπο να δένεις τα κλαδιά με σχοινί, να μην ανεβοκατεβαίνει συνέχεια». Το είπε αυτό, αλλά τα μάτια του έμειναν στραμμένα στην Ελένη για λίγο περισσότερο από το κανονικό. Ένα βλέμμα φευγαλαίο, που αν δεν το πρόσεχες, θα το θεωρούσες τυχαίο. Αλλά η Ελένη το κατάλαβε. Και ο Νίκος, παρόλο που δεν κοιτούσε κάτω, το ήξερε. Τους τελευταίους μήνες, ο Κώστας περνούσε από τον ελαιώνα τους κάθε λίγες μέρες. Στην αρχή, η Ελένη δεν έδινε σημασία, σκεπτόμενη ότι ένας έμπορος πρέπει να ελέγχει την παραγωγή. Σταδιακά, όμως, οι ερωτήσεις του Κώστα δεν αφορούσαν πλέον τις ελιές. «Κοιμήθηκες καλά, Ελένη? Σήμερα φαίνεσαι λίγο κουρασμένη. Ο Νίκος λείπει όλη μέρα, θα βαριέσαι εδώ μόνη σου, έτσι δεν είναι?» Αυτές οι ερωτήσεις έφερναν την Ελένη σε δύσκολη θέση, ενώ ο Νίκος γινόταν όλο και πιο απόμακρος, όλο και λιγότερο ομιλητικός. Αλλά επειδή η πώληση του λαδιού εξαρτιόταν από τον έμπορο, ο Νίκος δεν μπορούσε να μιλήσει βαριά. Το πιο ενοχλητικό, όμως, ήταν ότι οι επισκέψεις του Κώστα γίνονταν όλο και πιο συχνές, ειδικά τις στιγμές που ο Νίκος ήταν απορροφημένος στη δουλειά του και δεν πρόσεχε την Ελένη. Σήμερα ήταν μια τέτοια μέρα. Ο Κώστας περιέφερε το βλέμμα του στον κήπο και σταμάτησε σε ένα παγκάκι που κάποιος είχε τοποθετήσει κάτω από τη σκιά 2 δέντρων. Εδώ κάθεσαι και ξεκουράζεσαι, Ελένη?» Εκείνη απάντησε αμήχανα, «Ναι, μερικές φορές, όταν κουράζομαι». Ο Κώστας χαμογέλασε, ένα χαμόγελο με υπονοούμενο. «Στον κήπο σου είσαι, όπου θέλεις κάθεσαι, αρκεί να νιώθεις άνετα». Η Ελένη γύρισε το πρόσωπό της, ελαφρώς κοκκινισμένη.
Από ψηλά, ο Νίκος τους κοίταξε, και στο βλέμμα του διακρινόταν μια ένταση που η Ελένη δεν μπορούσε να εξηγήσει. «Θα ρίξω μια ματιά στα δέντρα σήμερα και θα αφήσω μια προκαταβολή», είπε ο Κώστας, βγάζοντας το σημειωματάριο του. «Θα τα κοιτάξω προσεκτικά και θα διαλέξω». Αλλά δεν έφυγε αμέσως. Έμεινε εκεί, μιλώντας για τον καιρό, για την τιμή του λιπάσματος, για την κατάσταση του ριακιού, στην πραγματικότητα προσπαθώντας να παρατείνει το χρόνο παραμονής του. Η Ελένη ένιωθε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, μια αόριστη αίσθηση σαν να στεκόταν μπροστά σε ένα σκοτεινό δάσος λίγο πριν ξεσπάσει καταιγίδα. Παρόλο που δεν το έλεγε, μια ελαφριά ανησυχία είχε φωλιάσει στην καρδιά της, σαν μια λεπτή γραμμή που χώριζε την πρωινή γαλήνη από κάτι που πλησίαζε. Πολύ αργά, αλλά σταθερά. Ο μικρός χωματόδρομος αντιχούσε από τις φωνές των παιδιών, τον ήχο από τα μηχανάκια των γειτόνων που πήγαιναν στα δικά τους κτήματα, το λάλημα των πετεινών. Όλα φαίνονταν φυσιολογικά. Αλλά αυτή ακριβώς η φυσιολογικότητα έκανε την Ελένη να αισθάνεται άβολα, ειδικά όταν το βλέμμα του Κώστα γύρισε πάλι προς το μέρος της, αυτή τη φορά για περισσότερη ώρα, με κάτι στα μάτια του που δεν απευθυνόταν σε μια παντρεμένη γυναίκα. Και ακριβώς εκείνη τη στιγμή, ένα ξερό κλαδί έσπασε από ένα δέντρο σε απόσταση και έπεσε στο έδαφος με έναν υπόκοφο θόρυβο, κάνοντας την Ελένη να πεταχτεί. Ήταν ένα τυχαίο γεγονός, αλλά ο ήχος αντίχησε σαν κακός ιονός. Η Ελένη δεν ήξερε ότι σε μια βαθιά γωνιά αυτού του ελαιώνα, μια τραγωδία είχε ήδη αρχίσει να ξετυλίγγεται. Το μεσημέρι στη Μεσσηνιακή Ηπεθρό είναι πάντα ζεστό. Ο ήλιος, καρφωμένος στο ζενήθ του ουρανού, έκανε τη γη να αναδίδει αυτή τη χαρακτηριστική, βαριά μυρωδιά του καμένου χώματος και της ξερής βλάστησης. Μέσα στον ελαιώνα του Νίκου, όμως, η ατμόσφαιρα ήταν δροσερή, χάρη στη πυκνή σκιά που δημιουργούσαν τα φύλλα των δέντρων. Αφού τελείωσε το κλάδεμα, ο Νίκος κατέβασε τα εργαλεία του και μπήκε στο σπίτι για να πλύνει το πρόσωπό του. Η Ελένη, από την άλλη, συνέχιζε να μαζεύει τα μικρά κλαδιά που έπρεπε να απομακρυνθούν. Ο ήχος από τα ξερόκλαδα που έσπαγαν κάτω από τα πόδια της ακουγόταν ρυθμικά στη γωνιά της αυλής. Μια κότα έσκαβε το χώμα αναζητώντας σκουλίκια, και πότε χτυπούσε τις στερούγες της, σκορπίζοντας ξερά φύλλα στον αέρα. Όλα ήταν ήρεμα, αλλά κάτι μέσα στη ψυχή της Ελένης δεν ήταν ήρεμο πια. Είχε μια παράξενη αίσθηση, σαν κάποιος να στεκόταν πίσω της και να την παρακολουθούσε, αν και κάθε φορά που γυρνούσε, δεν έβλεπε κανέναν. Μια μέρα, ενώ πότιζε τις γλάστρες, τρόμαξε βλέποντας τη σκιά ενός άντρα να περνά φευγαλέα στην άκρη του κτήματος. Αμέσως μετά, συνειδητοποίησε ότι ήταν ο Κώστας, που στεκόταν σιωπηλός δίπλα στο αυτοκίνητό του και κοιτούσε προς το μέρος της. «Τι κάνεις εκεί, Ελένη? Με τέτοια ζέστη και εσύ στη δουλειά? Είσαι πολύ εργατική». Η φωνή του ήταν απαλή αλλά σιρτή, και για κάποιο λόγο προκαλούσε ένα τριχύλα. Η Ελένη απλώς χαμογέλασε αμήχανα και γύρισε στη δουλειά της, αλλά το μυαλό της ήταν ταραγμένο. Κανείς δεν το έλεγε ανοιχτά, αλλά όλοι στην περιοχή ήξεραν ότι ο Κώστας ήταν γλυκομίλητος και γυναικάς. Η γυναίκα του και τα παιδιά του ζούσαν αλλού, ενώ εκείνος γύριζε από χωριό σε χωριό για να αγοράζει λάδι, γνωρίζοντας κάθε λογής ανθρώπους. Παρόλα αυτά, έδειχνε ένα παράξενο ενδιαφέρον για την Ελένη. Αρχικά ήταν απλές ερωτήσεις, μετά άρχισε να της φέρνει τα καλύτερα φρούτα από άλλες περιοχές, μετά κρύο νερό για να δροσιστεί, και τώρα στεκόταν και της μιλούσε για ώρες. Ο Νίκος το ήξερε, αλλά ήταν ήσυχος άνθρωπος και χρειαζόταν τον έμπορο για να πουλήσει την παραγωγή του. Δεν ήθελε να δημιουργήσει προβλήματα. Μια φορά της είχε πει ψιθυριστά: «Μην αφήνεις τους άλλους να παρεξηγούν, Ελένη». Εκείνη απλώς είπε «ναι», αλλά όταν ο Νίκος απομακρύνθηκε, το βλέμμα της σκοτίνιασε, σαν μια απογοήτευση που ούτε η ίδια δεν καταλάβαινε. Δεν ήταν ερωτευμένη με τον Κώστα. Αλλά όταν ο άντρας στο σπίτι σου είναι λιγομίλητος, όταν δεν δείχνει το ενδιαφέρον του, όταν περνάει όλη τη μέρα του πάνω στα δέντρα, και ένας άλλος άντρας σου λέει συνεχώς γλυκόλογα, είναι δύσκολο για μια γυναίκα να μην κλονιστεί. Εκείνο το απόγευμα, ενώ ο Νίκος ψέκαζε τα δέντρα σε μια άλλη γωνιά του κτήματος, ο Κώστας εμφανίστηκε ξανά. Πάρκαρε το αυτοκίνητό του στην είσοδο, δεν φώναξε καν, απλώς μπήκε μέσα σαν να ήταν το δικό του σπίτι. «Πιες λίγο νερό να δροσιστείς, Ελένη», είπε ο Κώστας, δίνοντάς της ένα μπουκάλι που είχε ήδη ανοίξει. Η Ελένη δίστασε, αλλά τελικά το πήρε, εν μέρει από ευγένεια, εν μέρει από φόβο μήπως τους δουν οι γείτονες και αρχίσουν τα σχόλια. Ο Κώστας στεκόταν πολύ κοντά της. Η μυρωδιά της φτηνής κολόνιας του, ανακατεμένη με τον υδρότα του, την έκανε να νιώθει άβολα, αλλά δεν τολμούσε να απομακρυνθεί. Κοίταξε γύρω του και είπε με μια όριστη φωνή: «Αυτός ο ελαιώνας βγάζει καλό λάδι. Θα πιάσει καλή τιμή φέτος, αρκεί το ζευγάρι να είναι αγαπημένο». Την τελευταία φράση την τόνισε, κοιτώντας την ευθεία στα μάτια. Η Ελένη έσφιξε τα χέρια της, θυμούμενη ότι τις τελευταίες μέρες είχαν τσακωθεί με τον Νίκο. Ήταν για κάτι ασήμαντο,
ο Νίκος ήταν τόσο απασχολημένος που δεν γύρισε σπίτι για φαγητό. Όταν η Ελένη παραπονέθηκε, εκείνος της είπε: «Άσε με να δουλέψω, Ελένη, αυτή η χρονιά είναι σημαντική». Λίγες μόνο λέξεις, αλλά η Ελένη τη σκεφτόταν ξανά και ξανά. Οι γυναίκες πληγώνονται εύκολα όταν δεν νιώθουν την προσοχή που χρειάζονται. Ο τρόπος που μιλούσε ο Κώστας ήταν σαν να ήξερε τα πάντα για το σπίτι τους. Πώς τα ήξερε? Του τα είπε κάποιος? Ή απλώς παρατηρούσε τα πάντα με υπερβολική προσοχή? Εκείνη τη στιγμή, ένας δυνατός άνεμος φύσηξε ξαφνικά, κάνοντας τα φύλλα των ελιών να θροίζουν και τους μικρούς καρπούς να τρέμουν πάνω στα κλαδιά. Η Ελένη άρχισε να μαζεύει μερικές ελιές που είχαν πέσει, όταν το βλέμμα της έπεσε ψηλά, όπου ο Νίκος προσπαθούσε να φτάσει ένα πολύ ψηλό κλαδί. Το σώμα του αιωρούνταν επικίνδυνα, και η καρδιά της Ελένης χτύπησε δυνατά. Ο Κώστας κοίταξε προς τα εκεί και χαμογέλασε ειρωνικά. Με αυτόν τον τρόπο που σκαρφαλώνει, μία μέρα θα πέσει και θα σακατευτεί. Η Ελένη γύρισε προς το μέρος του, ελαφρώς θυμωμένη. «Γιατί τα λες αυτά? Το έχει συνηθίσει». Ο Κώστας σήκωσε τους ώμους. «Και οι συνηθισμένοι πέφτουν. Και αν πέσει, ποιος θα υποφέρει? Εσύ θα υποφέρεις, Ελένη, ποιος άλλος?» Αυτά τα λόγια την έκαναν να παγώσει. Μία αίσθηση που δεν μπορούσε να περιγράψει την κυρίευσε, ένα συνδυασμός φόβου, ντροπής και δυσφορίας. Ο Κώστας, σαν να κατάλαβε την αντίδρασή της, πλησίασε ακόμα περισσότερο. «Έχετε προβλήματα στο σπίτι? Πες μου, Ελένη. Αν μπορώ να βοηθήσω, θα βοηθήσω». Η Ελένη απομακρύνθηκε. «Δεν υπάρχει τίποτα, Κώστα». Αλλά μέσα της, ένας λεπτός ιστός ανησυχίας άρχισε να υφαίνεται. Ο Κώστας ήταν υπερβολικά οικείος, υπερβολικά γρήγορος, υπερβολικά σίγουρος για τον εαυτό του, και το βλέμμα του δεν ήταν πια το βλέμμα ενός εμπόρου που ελέγχει την παραγωγή. Αργά το απόγευμα, όταν ο Νίκος έφερε τα εργαλεία του πίσω στο σπίτι, η Ελένη παρατήρησε στο μανίκι του ένα μικρό κομμάτι από παλιό σχοινί, από αυτά που χρησιμοποιούσα για να δένουν τα κλαδιά, ένα σχοινί που είχε ξεχάσει να μαζέψει το πρωί. Θυμήθηκε ξαφνικά ότι το μεσημέρι, περνώντας ανάμεσα από δύο ελιές, είχε δει ένα κομμάτι σχοινί δεμένο σε ένα κλαδί να κουνιέται στον αέρα. Της είχε φανεί παράξενο, σαν κάποιος να το είχε μόλις δέσει και μετά να το είχε λύσει. Δεν έδωσε σημασία τότε, αλλά τώρα που το ξανασκεφτόταν, μια ανατριχύλα τη διαπέρασε. Πλησίασε για να ρωτήσει τον Νίκο, αλλά ακριβώς εκείνη τη στιγμή, ο Κώστας φώναξε από την είσοδο του κτήματος: «Ελένη, αύριο θα περάσω νωρίς. Έχω κάτι να σου πω». Η φωνή του χάθηκε μέσα στο σφύριγμα του ανέμου. Για κάποιο λόγο, η Ελένη ένιωσε ότι αυτά τα λόγια δεν αφορούσαν απλώς την αγοραπολισία του λαδιού. Και εκείνο το βράδυ, ξαπλωμένη δίπλα στον Νίκο, ακούγοντας τον άνεμο να χτυπά τη στέγη, ένιωθε ότι μέσα σε αυτόν τον απέραντο ελαιόνα, κάτι περίμενε να εκραγεί. Κανείς τους δεν ήξερε ότι αυτό που πλησίαζε δεν ήταν απλώς μια καταιγίδα. Ήταν ένας τυφώνας που θα κατέστρεφε τις ζωές και των τριών τους. Εκείνο το βράδυ, μετά από μια κουραστική μέρα, ο Νίκος, αφού έφαγε, βγήκε ξανά στον κήπο για να ελέγξει μερικά δέντρα κοντά στο ριάκι. Φοβόταν μήπως ο δυνατός άνεμος έριχνε κάτω τους καρπούς που πλησίαζαν στην ορίμανση. Ο ουρανός ήταν ακόμα συννεφιασμένος από τον απογευματινό αέρα, και τα σύννεφα φαίνονταν να κρέμονται χαμηλά. Το φεγγάρι ήταν σχεδόν κρυμμένο, αφήνοντας μόνο λίγες ασημένιες αντάβιες να χορεύουν πάνω στη σκοτεινή επιφάνεια του νερού. Ενώ ο Νίκος ήταν μακριά, η Ελένη μάζεψε τα πιάτα και κάθισε για λίγο στη βεράντα. Η νυχτερινή ησυχία της υπαίθρου σε κάνει να σκέφτεσαι διάφορα, και τον τελευταίο καιρό το μυαλό της ήταν ήδη αρκετά ταραγμένο. Ξαφνικά, από το χωματόδρομο που οδηγούσε στον κήπο, ακούστηκε ο ήχος ενός κινητήρα που έσβηνε, και αμέσως μετά, μια ανθρώπινη σκιά εμφανίστηκε. Ένα μικρό φως από φακό σάρωσε για μια στιγμή τα ξερά φύλλα στην αυλή. Η Ελένη πετάχτηκε, αλλά κατάλαβε αμέσως ποιος ήταν. Ο Κώστας είχε έρθει ξανά. Μπήκε μέσα χωρίς καν να φωνάξει, σαν να ήταν ένα μέρος που επισκεπτόταν κάθε βράδυ. Χαμογέλασε μέσα στο σκοτάδι. «Δεν κοιμήθηκες ακόμα, Ελένη? Έχει πολύ ζέστη απόψε. Πήγα να δω τα χωράφια του κυρμπάμπι εδώ κοντά και είπα να περάσω να δω τι κάνεις». Η Ελένη πάγωσε. «Είναι αργά, Κώστα. Μπορούσες να έρθεις αύριο». Αλλά η φωνή της δεν ήταν δυνατή, ακουγόταν περισσότερο σαν αναστεναγμός. Ο Κώστας σήκωσε μια μικρή πλαστική σακούλα. «Σου έφερα λίγα σίκα. Μου τα έδωσαν και σκέφτηκα ότι εσένα σου αρέσουν αυτά τα φρούτα». Η Ελένη κοίταξε τη σακούλα και μετά τον Κώστα. Το μυαλό της ήταν θολό. Ήξερε ότι δεν ήταν σωστό να έρχεται σπίτι της τόσο αργά.
αν το έβλεπαν οι γείτονες, θα γινόταν θέμα. Αλλά εκείνος ερχόταν, και εκείνη δεν είχε τη δύναμη να του πει αποφασιστικά: «Σε παρακαλώ, φύγε». Αυτή η δυσάρεστη πίεση, οι γυναίκες την αναγνωρίζουν εύκολα, αλλά είναι εξίσου εύκολο να παρασυρθούν από αυτήν. «Ο Νίκος που είναι?» ρώτησε ο Κώστας, σαν να ήταν σίγουρος για την απάντηση. «Βγήκε στον κήπο, να δει κάτι δέντρα πίσω», απάντησε η Ελένη, με το βλέμμα καρφωμένο στα κόκκινα πλακάκια της αυλής. Ο Κώστας στραβοχύλιασε, και τα μάτια του σκοτίνιασαν. «Καημένε, δουλεύει σαν το σκυλί. Με τέτοιο αέρα κι αυτός έξω. Όταν οι άνθρωποι δουλεύουν τόσο σκληρά, είναι εύκολο να χάσουν την ευτυχία τους, ξέρεις, Ελένη». Η τελευταία φράση του ήταν σαν μαχαιριά στην καρδιά της. Πλησίασε, τόσο κοντά που η Ελένη μπορούσε να νιώσει την ανάσα του και τη μυρωδιά της φθηνής αντρικής κολόνιας ανακατεμένη με τη μυρωδιά του χώματος στα ρούχα του. Το χέρι του της πρόσφερε τη σακούλα με τα σίκα, αλλά καθώς πλησίαζε, η απόσταση μεταξύ τους μίκρινε. «Δοκίμασε, Ελένη, είναι πολύ γλυκά». Η Ελένη άπλωσε το χέρι της για να πάρει τη σακούλα, αλλά τα δάχτυλά της άγγιξαν ελαφρά τα δικά του. Ήταν σαν ένα μικρό ηλεκτρικό σοκ. Η Ελένη τράβηξε αμέσως το χέρι της, και η καρδιά της άρχισε να χτυπά δυνατά. Ο Κώστας την κοίταξε στα μάτια, ένα βλέμμα που δεν έκρυβε πλέον τίποτα. «Κώστα, σε παρακαλώ, μη το κάνεις αυτό», είπε η Ελένη ψιθυριστά, χωρίς όμως να προσπαθήσει πραγματικά να το σταματήσει. «Απλώς νοιάζομαι για σένα. Μια γυναίκα σαν εσένα, είναι κρίμα να ταλαιπωριέται έτσι». Η φωνή του ήταν τόσο γλυκιά, που ήταν δύσκολο να ξεχωρίσεις το καλό από το κακό, το ενδιαφέρον από το φλερτ. Ένας μικρός θόρυβος από τον κήπο έκανε την Ελένη να πεταχτεί και να κάνει ένα βήμα πίσω. Η καρδιά της πήγε να σπάσει, αλλά ήταν απλώς μια γάτα που περπατούσε πάνω στα ξερά φύλλα. Βλέποντάς την, ο Κώστας χαμογέλασε ελαφρά. «Φοβήθηκες?» «Εγώ είμαι εδώ, τι να πάθεις?» Μετά από αυτό, έκανε μια μικρή βόλτα στην αυλή, με το φως του φακού του να σαρώνει τα κλαδιά των δέντρων. Όταν γύρισε, στάθηκε ακριβώς μπροστά στα σκαλιά, αρκετά μακριά για να μην την αγγίζει, αλλά αρκετά κοντά για να τη φέρει σε αμηχανία. «Αύριο, έχω κάτι να σου πω, Ελένη», είπε με χαμηλή φωνή, γεμάτη υπονοούμενα. «Κάτι σημαντικό. Να είσαι σπίτι, κατάλαβες?» Αυτά τα λόγια την έκαναν να παγώσει. Ήξερε ότι δεν μιλούσε για το λάδι. Κάτι άλλαζε, κάτι ξέφευγε από τον έλεγχό της. Όταν ο ήχος του αυτοκινήτου του Κώστα χάθηκε στο βάθος, η Ελένη έμεινε ακίνητη για πολλή ώρα, με την καρδιά της ταραγμένη σαν ένα κουβάρι που έχει πέσει στο χώμα. Δεν ήξερε ότι μέσα στο σκοτάδι αυτού του κήπου, ο Κώστας δεν την επιθυμούσε απλώς. Είχε ήδη αρχίσει να σκέφτεται ότι αν δεν μπορούσε να έχει την Ελένη με τον τρόπο που ήθελε, δεν θα την άφηνε να είναι ήσυχη. Και την ίδια νύχτα, ο Νίκος γύρισε τόσο κουρασμένος, που μόλις άφησε τα εργαλεία του, κάθισε στο πάτωμα και άρχισε να ανασένει βαριά. Η Ελένη κοίταξε τον άντρα της, τη σκυφτή του πλάτη από την υπερβολική δουλειά, και η καρδιά της πονούσε. Αλλά σε μια πολύ βαθιά γωνιά της ψυχής της, η αίσθηση που είχε μόλις ζήσει με τον Κώστα ήταν σαν μια μικρή φλόγα που δεν είχε σβήσει ακόμα. Μια καταιγίδα που περίμενε την κατάλληλη στιγμή για να ξεσπάσει, μέσα στη μικρή κουζίνα της οικογένειάς τους. Το επόμενο πρωί, μόλις χάραξε, και η πρωινή πάχνη κάλυπτε ακόμα τα μεγάλα φύλλα των φυτών, η Ελένη είχε ήδη ξυπνήσει για να προετοιμαστεί για την ημέρα. Οι στίβες με τα κλαδιά που είχε μαζέψει ο Νίκος το προηγούμενο βράδυ ήταν παραταγμένες κοντά στη βεράντα, βαριές και γεμάτες αγκάθια που γυάλιζαν μέσα στην υγρασία σαν εκατοντάδες μάτια που την παρακολουθούσαν σιωπηλά. Ο Νίκος μετέφερε τα εργαλεία του στη γωνιά της αυλής, ετοιμάζοντας τα πάντα για τον έμπορο που θα ερχόταν. Η Ελένη άναψε φωτιά για να ζεστάνει νερό, σκοπεύοντας να φτιάξει ένα τσάι για να πιούν αργότερα και να ξεκουραστούν. Αλλά η καρδιά της σήμερα το πρωί ήταν βαριά, σαν η σκέψη της να ήταν καλυμμένη από μια παράξενη σκιά από το προηγούμενο βράδυ. Δεν μπορούσε να το εκφράσει, αλλά κάθε φορά που σκεφτόταν τα λόγια του Κώστα, «Έχω κάτι σημαντικό να σου πω», η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Γύρω στις 8, ο γνώριμος ήχος του αγροτικού αυτοκινήτου ακούστηκε ξανά από την είσοδο του κτήματος, σπάζοντας την πρωινή ησυχία. Ήταν το ίδιο παλιό όχημα, με τον ίδιο τραχή ήχο κινητήρα. Αλλά ο οδηγός του μπήκε μέσα με την αυτοπεποίθηση κάποιου που ξέρει ότι μπορεί να κάνει τους άλλους να αμφιβάλλουν. «Ελένη, φέρε μου ένα ποτήρι κρύο νερό». Το είπε παρόλο που το πρωί ήταν δροσερό και κανείς δεν έπινε παγωμένο νερό εκείνη την ώρα. Η Ελένη δάγκωσε ελαφρά τα χείλη της, δίστασε για λίγα δευτερόλεπτα, αλλά τελικά υπάκουσε. Ο Νίκος ήταν βαθιά μέσα στον ελαιώνα, και τα πυκνά δέντρα έκρυβαν την ορατότητα, οπότε η Ελένη βρέθηκε μόνη της, να στέκεται αμήχανα στη μέση της αυλής, τρίβοντας τα χέρια της σαν να κρύωνε.
Ο Κώστας κάθισε άνετα στο πέτρινο τραπέζι κάτω από τη σκιά του δέντρου, ένα τραπέζι που υπήρχε σε κάθε αγροτικό σπίτι της περιοχής. Πήρε το ποτήρι με το νερό, ήπιε μια γουλιά και μετά κοίταξε την Ελένη αργά, με το βλέμμα του να κατεβαίνει μέχρι τα χέρια της που κρατούσαν μια πετσέτα. Το σκέφτηκες αυτό που είπαμε χθες βράδυ? Η ερώτηση την έκανε να τρομάξει. Κώστα, σε παρακαλώ, μη λες τέτοια πράγματα. Αν το μάθει ο Νίκος. Και ποιος θα το μάθει αν δεν το πεις εσύ? Απάντησε ο Κώστας, με μια φωνή σταθερή, σαν το λάθος να μην ήταν κάτι σπουδαίο. Σίγμα, αγαπάω, Ελένη. Αυτό το ξέρεις. Και αυτό που σου είπα χθες βράδυ, είναι ότι θέλω να σε φροντίσω, δεν είναι κάτι κακό. Η Ελένη κούνησε το κεφάλι της, σκύβοντας το πρόσωπο, με τους ώμους της να τρέμουν ελαφρά. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Μην έρχεσαι ξανά. Ο Κώστας άφησε το ποτήρι στο τραπέζι. Ο ήχος του γυαλιού πάνω στην πέτρα ακούστηκε σαν ένα χτύπημα στην καρδιά της Ελένης. Το βλέμμα του άλλαξε, από απαλό έγινε σκληρό, από τρυφερό έγινε κτητικό. Ήρθα εδώ για να στο πω για τελευταία φορά. Δεν θέλω να ζεις μια ζωή γεμάτη ταλαιπωρία. Αν πουλήσετε αυτόν τον ελαιόνα, θα έχετε χρήματα, θα βοηθήσω κι εγώ. Σκέψου το, Ελένη, είπε σταυρώνοντας τα χέρια του, με έναν τόνο που επέβαλε την απόψή του. Να ζεις με έναν άνθρωπο που σε αφήνει μόνη σου όλη μέρα, που σκαρφαλώνει στα δέντρα μέχρι να εξαντληθεί, και που μπορεί να περάσει μια ολόκληρη ζωή χωρίς να καταφέρει τίποτα. Η Ελένη σήκωσε αμέσως το κεφάλι της, με τα μάτια της κόκκινα, όχι από συγκίνηση, αλλά από πόνο. Τι εννοείς? Ο Νίκος δουλεύει σκληρά για ποιον? Για εμάς. Και δεν πουλάμε τον ελαιόνα μας, τελεία και παύλα. Αφού το είπε, τρόμαξε και η ίδια. Ποτέ δεν είχε τολμήσει να μιλήσει έτσι στον Κώστα. Αλλά στη φωνή της υπήρχε κάτι προστατευτικό, κάτι φοβισμένο, κάτι πονεμένο, και κάτι που ούτε η ίδια δεν ήθελε να παραδεχτεί. Ήξερε ότι είχε κάνει λάθος που άφησε τον Κώστα να πλησιάσει τόσο πολύ, και τώρα εκείνος προσπαθούσε να εισβάλλει ακόμα περισσότερο στη ζωή της. Ο Κώστας την κοίταξε για πολλή ώρα με συνοφριωμένο πρόσωπο. Μετά σηκώθηκε και έβγαλε αργά από την τσέπη του μια μικρή πλαστική σακούλα με αποξηραμένα φρούτα και μερικά φρέσκα σίκα. Άφησε τα εδώ, Ελένη, να τα φας αργότερα. Η Ελένη κούνησε το κεφάλι της. Πάρ, τα πίσω, σε παρακαλώ. Δεν τα θέλω. Αλλά ο Κώστας δεν της τα έδωσε. Πήγε κατευθείαν στην κουζίνα και άφησε τη σακούλα πάνω στο μικρό ξύλινο τραπέζι. Η φωνή του ήταν βαριά, σαν πέτρα. Αν θα τα φας ή όχι, είναι δική σου απόφαση. Αλλά αυτό που σου είπα, να το ξέρεις, θα ξανάρθω. Δεν μπορείς να μου ξεφύγεις, Ελένη. Η Ελένη στεκόταν παγωμένη. Η φωνή του ανακατεύτηκε με το θρώισμα των φύλων έξω στον κήπο, σαν μια απειλή κρυμμένη πίσω από γλυκά λόγια. Ένας δυνατός άνεμος φύσηξε, κάνοντας τους καρπούς στο δέντρο να τρέμουν. Ένα μικρό κλαδί έπεσε στην άκρη του κήπου με έναν υπόκοφο θόρυβο. Η Ελένη πετάχτηκε. Ο Κώστας το άκουσε, αλλά δεν γύρισε πίσω. Απλώς τραβοχύλιασε, βγήκε στην αυλή, τράβηξε την πόρτα και έφυγε. Δεν την κοίταξε για τελευταία φορά, αλλά η πλάτη του φαινόταν να της αφήνει μια υπενθύμηση. Τα πράγματα είχαν ξεφύγει από τον έλεγχο και εκείνος δεν επρόκειτο να σταματήσει. Όταν ο ήχος του αυτοκινήτου του Κώστα χάθηκε πίσω από τις ελιές, η Ελένη έμεινε για πολλή ώρα στη μικρή κουζίνα, κοιτάζοντας τη σακούλα με τα φρούτα πάνω στο τραπέζι, με μια αίσθηση φόβου να διαπερνά κάθε της ανάσα. Κάτι στο βλέμμα του Κώστα σήμερα το πρωί την έκανε να καταλάβει ότι αυτή η ιστορία δεν θα τελείωνε ειρηνικά. Και εκείνο το μεσημεριανό, το τελευταίο γεύμα που έφαγε η Ελένη εν ζωή, το έφαγε σε μια κατάσταση μισολιπόθυμη. Δεν ήξερε ότι έξω, μέσα στον πυκνό ελαιόνα, ο Κώστας είχε δει ένα κομμάτι σκοινί που είχε ξεχάσει ο Νίκος από την προηγούμενη μέρα. Το σήκωσε, το περιέστρεψε στα χέρια του και χαμογέλασε ελαφρά. Ένα χαμόγελο που αν το έβλεπε η Ελένη, θα είχε τρέξει να φύγει από αυτόν τον ελαιόνα αμέσως. Εκείνο το απόγευμα, ο Νίκος βρισκόταν ακόμα στο πίσω μέρος του κτήματος, σκυμμένος, δένοντας μερικά κλαδιά κοντά στη ρίζα των δέντρων, για να είναι έτοιμα για τον έμπορο την επόμενη μέρα. Ο καιρός ήταν παράξενα συννεφιασμένος, και ο άνεμος έκανε τα φύλλα των ελιών να θροίζουν, ενώ η μυρωδιά του νοπού χώματος ανέβαινε έντονη. Μόλις ο Νίκος τελείωσε το ράντισμα, θυμήθηκε την Ελένη. Σκέφτηκε να τη φωνάξει να το βοηθήσει λίγο, γιατί φαινόταν ότι θα έπιανε δυνατή βροχή. Αλλά όταν βγήκε από τον ελαιόνα και πλησίασε την μπροστινή αυλή, δεν την είδε πουθενά. Η πόρτα του σπιτιού ήταν μισάνοιχτη, και οι παντόφλες της ήταν ακόμα στη θέση τους, δίπλα στο σκαλοπάτι. «Ελένη», φώναξε δυνατά. Καμία απάντηση.
Έκανε το γύρο της αυλής, κοιτάζοντας παντού, στην κουζίνα, στο μπάνιο, στην αποθήκη. Όλα ήταν άδεια. Ένα κακό προαίσθημα άρχισε να το διαπερνά. Ο Νίκος μπήκε γρήγορα στον ελαιώνα, περπατώντας στο γνωστό χωματόδρομο, με τα μάτια του να ψάχνουν παντού. Μικρές, άγουρες ελιές ήταν σκόρπιες στο έδαφος από το δυνατό αέρα, αλλά αυτό που έκανε την καρδιά του να σφιχτεί ήταν το μπλε μαντίλι της Ελένης, πιασμένο σε ένα χαμηλό κλαδί. Αυτό το μαντίλι το φορούσε το μεσημέρι στο λαιμό της για τον ήλιο. Πώς βρέθηκε εδώ? Ο Νίκος έσκυψε και φώναξε ξανά, με τη φωνή του να τρέμει. Ελένη! Πού είσαι? Μην κάνεις πλάκα. Αλλά ο ελαιώνας ήταν μεγάλος, ο άνεμος δυνατός, και η φωνή του Νίκου χάθηκε. Όταν προχώρησε λίγο πιο βαθιά, είδε ξαφνικά κάτι να κοίται κάτω από τη ρίζα της ελιάς με τον αριθμό 3, το μεγαλύτερο δέντρο του κτήματος, με τα κλαδιά του να πλώνονται σαν μια γιγάντια ομπρέλα. Πλησίασε γρήγορα, με τα μάτια του διάπλατα και την καρδιά του σχεδόν να σταματά. Μια ανθρώπινη φιγούρα. Ήταν η σιλουέτα της, η καφέ μπλούζα που φορούσε από το πρωί. Έκλεινε στο πλάι, κάτω από το δέντρο, με τα μαλλιά της να καλύπτουν το μισό της πρόσωπο. Δίπλα της, μια αναποδογυρισμένη σκάλα και ένας μεγάλος, μυτερός βράχος. Το χέρι της Ελένης ήταν ελαφρώς σφιγμένο, σαν να προσπαθούσε να πιαστεί από κάτι πριν πέσει. Ελένη! Θεέ μου, Ελένη! Ο Νίκος κατέρευσε δίπλα της, την αγκάλιασε, αλλά μόλις την άγγιξε, το σώμα της ήταν παγωμένο. Τα μάτια της ήταν μισόκλειστα, τα χείλη της μελανά. Δεν ανέπνεε. Μία μικρή σταγόνα ξεραμένου αίματος υπήρχε στην άκρη του στόματός της, αλλά δεν υπήρχε κανένα εμφανές χτύπημα στο κεφάλι, κανένα τραύμα που να δικαιολογεί έναν τόσο ξαφνικό θάνατο. Το μόνο που φαινόταν ήταν μια αχνή, μελανιασμένη γραμμή κατά μήκος του λαιμού της, σαν κάτι να την είχε σφίξει. Αλλά εκείνη τη στιγμή του πανικού, ο Νίκος δεν το πρόσεξε. Το μόνο που ήξερε να κάνει ήταν να ουρλιάζει, ένα ουρλιαχτό που χάθηκε στον άνεμο. Βοήθεια! Βοηθήστε! Οι γείτονες άκουσαν τις φωνές και έτρεξαν. Όλοι έμειναν άναυδοι βλέποντας το θέαμα. Θα έπεσε από τη σκάλα, είπε κάποιος. Με τέτοιο αέρα που φυσάει. Μπορεί να έπεσε από ψηλά και να χτύπησε στο λαιμό. Τι κρίμα! Κανείς δεν υποψιάστηκε κάτι άλλο. Στην επαρχία, όλοι ήξεραν ότι μια πτώση από ψηλά μπορούσε να αποβεί μοιραία. Ο Νίκος σήκωσε τη γυναίκα του, με τα χέρια του να τρέμουν. Ένας γείτονας πρότεινε, άσε με να καλέσω την αστυνομία. Αυτή η υπόθεση πρέπει να καταγραφεί. Λίγα λεπτά αργότερα, η αστυνομία του χωριού και το τοπικό ιατρείο έφτασαν. Έστησαν έναν κλειό γύρω από την περιοχή, χρησιμοποιώντας φακούς για να φωτίσουν κάθε σημείο. Ένας νεαρός αστυνομικός έσκυψε, κοίταξε την αναποδογυρισμένη σκάλα και μετά σήκωσε το βλέμμα του προς τα ψηλά κλαδιά. Παράξενο, μουρμούρισε. Ο αέρας δεν ήταν τόσο δυνατός για να ρίξει μια σκάλα έτσι. Ένας άλλος συναδελφός του είπε, μπορεί να γλίστρισε. Αλλά όταν ο γιατρός έκανε μια πρώτη, πρόχειρη εξέταση, συνειδητοποίησε ότι κάτι δεν τέριαζε. Το σημάδι στο λαιμό της Ελένης ήταν πολύ ομοιόμορφο και βαθύ για να προέρχεται από πτώση. Και το πιο σημαντικό, υπήρχε ένα παράξενο, αχνό, γραμμικό σημάδι, που δεν τέριαζε με το σχήμα κάποιου κλαδιού ή βράχου. Αλλά δεν τόλμησαν να βγάλουν συμπέρασμα. Ένας θάνατος στη μέση ενός ελαιώνα, με μια σκάλα δίπλα, έμοιαζε υπερβολικά με ατύχημα για να κατηγορηθεί κάποιος. Η αστυνομία ρώτησε τον Νίκο, τι κάνατε την ώρα που συνέβη το περιστατικό. Εγώ ήμουν στο τέλος του κτήματος, δεν ξέρω, δεν άκουσα τίποτα, η γυναίκα μου. Ο Νίκος δεν μπορούσε να συνεχίσει. Δάκρυα κυλούσαν στα μάγουλα του σκληραγωγημένου άντρα. Ένας άλλος αστυνομικός κοίταξε τριγύρω, φωτίζοντας τα σκόρπια σχοινιά που χρησιμοποιούσαν για το δέσιμο των κλαδιών. Ανάμεσά τους, ένα κοντό κομμάτι σχοινιού βρισκόταν πεταμένο δίπλα στη ρίζα ενός δέντρου, σαν κάποιος να το είχε αφήσει βιαστικά. Το σήκωσαν και το εξέτασαν, συνοφριωμένοι. Η ατμόσφαιρα στον ελαιώνα ήταν τόσο βαριά, σαν κάποιος να είχε τοποθετήσει μια όρατη πέτρα στο στήθος όλων. Μέσα σε αυτή τη σύγχυση, κανείς δεν πρόσεξε ότι στην άκρη του χωματόδρομου, μια σκιά στεκόταν κρυμμένη πίσω από έναν θάμνο, παρακολουθώντας για πολλή ώρα, πριν απομακρυνθεί σιωπηλά. Μια σιωπηλή έρευνα είχε μόλις ξεκινήσει, και ο Νίκος, ο ήσυχος σύζυγος, έγινε αθελά το πρώτος ύποπτος. Το απόγευμα έσβηνε, καθώς οι τελευταίες αχτίδες του ήλιου περνούσαν μέσα από τα φύλλα των ελιών. Η αστυνομία του χωριού και η ομάδα εγκληματολογικών ερευνών από την Καλαμάτα είχαν πλέον κατακλείσει τον ελαιώνα του Νίκου. Είχαν στήσει προβολή σε τρίποδα, φωτίζοντας κάθε δέντρο, μετρώντας αποστάσεις, καταγράφοντας τα πάντα σε σημειωματάρια,
μιλώντας χαμηλόφωνα και σοβαρά. Ο κήπος, που συνήθως αντιχούσε από τα τιτιβίσματα των πουλιών και το θρώισμα των φύλων, ήταν τώρα βαρύς και ασφικτικός. Ο Νίκος καθόταν στα σκαλιά του σπιτιού, με τα χέρια πλεγμένα και το βλέμμα κενό. Ο γείτονάς του, ο Θανάσης, καθόταν δίπλα του, χτυπώντας τον ελαφρά στον ώμο. «Κουράγιο, Νίκο. Ατύχημα ήταν. Η αστυνομία θα το επιβεβαιώσει και θα τελειώσει». Αλλά ακριβώς εκείνη τη στιγμή, ένας νεαρός αστυνομικός πλησίασε και ρώτησε με σταθερή φωνή: «Κύριε Νίκο, μεταξύ 1 και 2 το μεσημέρι, που ακριβώς βρισκόσασταν στον κήπο?» Ο Νίκος σήκωσε το βλέμμα του, ανοιγόκλεισε τα μάτια του μερικές φορές, προσπαθώντας να θυμηθεί. «Ήμουν πίσω, κοντά στο ριάκι, εκεί που έχουμε τις παλιές ρίζες. Έρανα τα δέντρα. Περίπου 20 μέτρα μακριά από εδώ». Ο αστυνομικός σημείωσε στο τετράδιό του: «Απόσταση από το σημείο του συμβάντος 20-25 μέτρα. Μόνος. Χωρίς μάρτυρες». Αυτή η φράση ήταν σαν μαχαιριά στην καρδιά του Νίκου. Μια άλλη γειτόνισσα, η κυρία Τασία, που στεκόταν εκεί κοντά, πετάχτηκε. «Εγώ τον είδα τον Νίκο μόνο του πίσω, γύρω στις 2 παρά. Και η Ελένη, νομίζω, ήταν προς την κατεύθυνση της ελιάς με τον αριθμό 3. Ένας αστυνομικός τη ρώτησε αμέσως: «Το είδατε καθαρά, κυρία μου?» Πέρασα από το φράχτη και είδα μια φιγούρα που έμοιαζε με την Ελένη, με την καφέ της μπλούζα. Αλλά νόμιζα ότι μάζευε κάτι κάτω από το δέντρο». Αυτά τα αθώα λόγια, αν και χωρίς κακή πρόθεση, έβαζαν τον Νίκο σε ακόμα πιο δύσκολη θέση. Ένας ανακριτής πλησίασε, κρατώντας το κομμάτι σχοινιού που είχαν βρει νωρίτερα. «Κύριε Νίκο, αυτό το σχοινί είναι από τον κήπο σας, σωστά?» Ο Νίκος έγνεψε. «Ναι, για το δέσιμο των κλαδιών είναι. Κάθε ελαιώνας έχει τέτοια». «Και γιατί βρισκόταν ακριβώς κάτω από το δέντρο?» «Είναι πρόσφατα κομμένο ή κάποιος το έλυσε». Ο Νίκος κούνησε το κεφάλι του. «Αυτό το κομμάτι το είχα χρησιμοποιήσει χθες, αλλά θυμάμαι ότι το άφησα κοντά στα εργαλεία, όχι εδώ». Ένα βλέμμα γεμάτο υποψία ανταλλάχθηκε μεταξύ 2 ανακριτών. Πλησίασαν ξανά το σημείο του συμβάντος. Το σώμα της Ελένης είχε καλυφθεί. Η σκάλα, όμως, ήταν ακόμα εκεί. Ένας από αυτούς την εξέτασε προσεκτικά. «Δεν υπάρχουν σημάδια ολίσθησης. Και το έδαφος εδώ δεν είναι τόσο ανώμαλο για να προκαλέσει τέτοια πτώση». Ένας άλλος αντέδρασε, μα το απόγευμα φυσούσε δυνατά. Ο αέρας θα μπορούσε να τη ρίξει. Ο γείτονας, ο Θανάσης, παρενέβη. «Μα τέτοια ατυχήματα έχουν ξανασυμβεί εδώ. Αν πέσεις από τη σκάλα, μπορεί να σκοτωθείς αμέσως». Ο νεαρός αστυνομικός έγνεψε, αλλά σημείωσε στο τετράδιό του: «Δεν αποκλείεται η πιθανότητα εξωτερικής παρέμβασης». Αυτή η φράση έκανε το κεφάλι του Νίκου να γυρίζει. Ο ουρανός σκοτίνιασε ακόμα περισσότερο. Μία άλλη γειτόνισσα είπε ξαφνικά: «Σήμερα το πρωί, είδα την Ελένη να μιλάει για πολλή ώρα με τον Κώστα, τον έμπορο. Δεν ξέρω αν αυτό έχει καμία σχέση». «Ποιον Κώστα?» ρώτησε ο αστυνομικός. «Αυτόν με το παλιό αγροτικό. Κάθε μέρα περνάει από εδώ για να δει τα δέντρα. Σήμερα μπήκε μέχρι και στο σπίτι τους για νερό». Ακούγοντας αυτό, ο Νίκος σήκωσε το κεφάλι του απότομα, με το πρόσωπο του χλωμό. Προσπάθησε να μείνει ήρεμος. Ο Κώστας, ναι, ήρθε. Αλλά τι σχέση έχει? Έμπορος είναι. Αλλά ο αστυνομικός πρόσθεσε μια σημείωση. Ένας άλλος άντρας εμφανίστηκε στο σπίτι του θύματος το πρωί. Τα αθώα λόγια των γειτόνων ήταν σαν ξερά ξύλα που ρίχνονταν στη φωτιά. Ξαφνικά, όλοι στο χωριό θυμήθηκαν κάτι. Τις προάλλες τον είδα να μιλάει με την Ελένη για πολλή ώρα. Μια φορά τον είδα να μπαίνει στον κήπο τους όταν ο Νίκος έλειπε. Την πρόσεχε πολύ την Ελένη. Αυτές οι φράσεις ξεχύθηκαν σαν χήμαρος. Κανείς δεν το έκανε από κακία. Αλλά κάθε λέξη ήταν σαν μαχαιριά στην ήδη πληγωμένη ηρεμία του Νίκου. Ένας ανακριτής κοίταξε τον Νίκο με σοβαρό ύφος. «Κύριε Νίκο, είχατε κάποια διαφωνία με τον κύριο Κώστα, τον έμπορο?» «Όχι», απάντησε ο Νίκος αμέσως, αλλά η φωνή του έτρεμε. «Ερχόταν για να αγοράσει το λάδι. Δεν είχαμε καμία διαφορά. Γνωρίζατε ότι σήμερα το πρωί η γυναίκα σας και ο κύριος Κώστας μιλούσαν ιδιαιτέρως στην αυλή?» Ο Νίκος έσκυψε το κεφάλι του. «Δεν το ήξερα. Ήμουν στον κήπο». Οι αστυνομικοί κοιτάχτηκαν. Ένας από αυτούς ρώτησε: «Τότε,
Πώς εξηγείται το αχνό σημάδι από σφίξιμο στο λαιμό του θύματος? Αυτή η ερώτηση έκανε κάθε ήχο στον κήπο να σταματήσει, σαν ο αέρας να είχε τελειώσει. Ο Νίκος κοίταξε τον ανακριτή σοκαρισμένος, με τα μάτια του διάπλατα και το στόμα του να κινείται χωρίς να βγάζει ήχο. Σφίξιμο? Τι εννοείται? Η γυναίκα μου έπεσε, έτσι δεν είναι? Κανείς δεν απάντησε. Μόνο το φως του προβολέα που φώτιζε το δέντρο, δημιουργώντας μια μακριά σκιά του Νίκου στο έδαφος. Η στραβή σκιά ενός άντρα που βυθιζόταν αργά σε μια αλήθεια που δεν μπορούσε ακόμα να καταλάβει. Στην άκρη του κτήματος, μερικοί γείτονες ψιθύριζαν. «Ωχ, αυτή η υπόθεση δεν είναι απλή». Και στο βάθος του κήπου, ο άνεμος φυσούσε δυνατά μέσα από τα γερασμένα φύλλα, δημιουργώντας έναν ήχο σαν κάποιος να σφύριζε μέσα στη νύχτα. Μια πραγματική έρευνα είχε μόλις ξεκινήσει, και ο Νίκος, από ένα σύζυγος που έχασε τη γυναίκα του, βρισκόταν τώρα στο επίκεντρο της υποψίας. Το επόμενο πρωί, η ιατροδικαστική ομάδα από την Τρίπολη κατέβηκε στο χωριό. Ο Ελαιώνας, που συνήθως γνώριζε μόνο τους ήχους των πουλιών και του ανέμου, τώρα ήταν γεμάτος από πατήματα, τον ήχο από τις φωτογραφικές μηχανές και τα μεταλλικά, ψυχρά εργαλεία των ειδικών. Ο ουρανός ήταν ακόμα συννεφιασμένος, αλλά η ατμόσφαιρα ήταν βαριά σαν μολύβι. Κανείς δεν μιλούσε δυνατά. Στη μέση του κήπου, πάνω στο μικρό ξύλινο τραπέζι που ο Νίκος χρησιμοποιούσε συνήθως για να ξεχωρίζει τις ελιές, η ιατροδικαστική ομάδα είχε τοποθετήσει τη σωρό της Ελένης, καλυμμένη, αφήνοντας ακάλυπτο μόνο το μέρος του λαιμού για την εξέταση. Ο Νίκος στεκόταν λίγο πιο μακριά, με τα χέρια πλεγμένα και τα μάτια κόκκινα, κοιτάζοντας τα πάντα σαν να βρισκόταν σε έναν εφιάλτη από τον οποίο δεν μπορούσε να ξεφύγει. Ένας ηλικιωμένος ιατροδικαστής, με γκρίζα, κοντοκουρεμένα μαλλιά και χοντρά γυαλιά, άνοιξε ελαφρά το ύφασμα. Οι ανακριτές στέκονταν γύρω του, με το βλέμμα του συγκεντρωμένο. Όταν ο λαιμός της Ελένης αποκαλύφθηκε, ο γιατρός συνοφριώθηκε ελαφρά, το μέτρησε με τα δάχτυλά του και μετά το φώτισε με έναν φακό. «Αυτό δεν είναι τραύμα από πτώση», είπε με φωνή σταθερή, βαθιά και ψυχρή. Ο χώρος πάγωσε. Έδειξε τη μακριά, μελανιασμένη γραμμή κατά μήκος του λαιμού. Ένα χτύπημα από βράχο ή κλαδί θα δημιουργούσε ένα κανόνιστο τραύμα, όχι μια ευθεία γραμμή. Αυτό είναι σημάδι από στραγγαλισμό. Τα αιμοφόρα αγγεία κάτω από το δέρμα έχουν σπάσει ομοιόμορφα και σε ευθεία γραμμή. Κάποιος τη στραγγάλισε. Αυτή η δήλωση ήταν σαν ένα ηλεκτρικό ρεύμα που διαπέρασε τους πάντες. Ένας αστυνομικός ρώτησε χαμηλόφωνα, με τρεμάμενη φωνή, με τα χέρια ή με κάποιο αντικείμενο. Ο γιατρός κούνησε το κεφάλι του. «Όχι με χέρια». Τα δάχτυλα θα άφηναν κυκλικά αποτυπώματα, όχι μια ευθεία γραμμή. Αυτό προκλήθηκε από ένα αντικείμενο σαν σχοινή, με μικρές, τραχές ίνες που έχουν μείνει κάτω από το δέρμα. Μοιάζει με ίνα από σχοινή για δέσιμο. Ακούγοντας αυτό, ένας ανακριτής γύρισε το βλέμμα του προς το τραπέζι όπου είχαν συγκεντρωθεί τα σχοινιά από την προηγούμενη μέρα. Όλοι κατάλαβαν το πρόβλημα. Κάποιος σημείωσε αμέσως στο τετράδιό του, πιθανό όπλο εγκλήματος, σχοινή για δέσιμο κλαδιών. Μία μόνο φράση ήταν αρκετή για να κάνει το πρόσωπο του Νίκου να χάσει κάθε χρώμα. Τα πόδια του λύγησαν. Προσπάθησε να ανοίξει το στόμα του. «Όχι, δεν μπορεί η γυναίκα μου, εγώ δεν». Ένας ανακριτής πλησίασε. Η φωνή του ήταν αυστηρή, αλλά ήρεμη. «Κύριε Νίκο, ηρεμήστε. Δεν έχουμε βγάλει κανένα συμπέρασμα ακόμα. Αλλά υπάρχουν μερικά σημεία που πρέπει να μας εξηγήσετε. Πρώτον, ήσασταν ο τελευταίος που βρισκόταν στο πίσω μέρος του κήπου, και κανείς δεν μπορεί να επιβεβαιώσει που ακριβώς ήσασταν την ώρα του συμβάντος. Δεύτερον, το σχοινί βρέθηκε στο σημείο του εγκλήματος και είναι του ίδιου τύπου με αυτά που χρησιμοποιείτε. Τρίτον, οι γείτονες λένε ότι εσείς και η γυναίκα σας είχατε τσακωθεί μερικές φορές πρόσφατα. Τέταρτον, εσείς βρήκατε πρώτο στη σωρό. Κάθε πρόταση ήταν σαν ένα καρφί που χτυπιόταν στον τοίχο που έκλεινε γύρω από τον Νίκο. Ο ήσυχος άντρας άρχισε να τρέμει. «Δεν σκότωσα τη γυναίκα μου, ορκίζομαι». Αλλά η ιατροδικαστική δεν αφήνει χώρο για συναισθήματα. Ο γιατρός συνέχισε. «Επιπλέον, η θέση του σώματος και η αναποδογυρισμένη σκάλα δεν δικαιολογούνται από μια απλή πτώση. Η σκηνή φαίνεται σκηνοθετημένη». Αυτή η φράση χτύπησε το κεφάλι όλων σαν σφυρί. Η αστυνομία γύρισε ξανά στον Νίκο. Ποιος θα σκηνοθετούσε ένα τέτοιο ατύχημα? «Δεν ξέρω. Εγώ ήμουν στο τέλος του κτήματος, δεν ήρθα εδώ». Ένας γείτονας πρόσθεσε, είτε αθώα είτε σκόπιμα, αλλά έχω ακούσει ότι ο Νίκος μερικές φορές έκοβε δείγματα από τα κλαδιά για να τα δείξει στον έμπορο. Μπορεί να το έκανε σήμερα το πρωί και να το άφησε εκεί. Αυτή η παρατήρηση έκανε την ατμόσφαιρα ακόμα πιο βαριά.
Αλλά ένας άλλος αστυνομικός παρενέβη ξαφνικά. Μία στιγμή. Υπάρχει και ο έμπορος, ο Κώστας. Χθες ήταν εδώ και μιλούσε με την κυρία Ελένη για πολλή ώρα. Τον είδε κανείς κοντά στον Ελαιώνα το μεσημέρι. Όλοι στο χωριό σώπασαν για λίγα δευτερόλεπτα. Μετά, η κυρία Σοφία, που περνούσε συχνά από το φράχτη, είπε: «Εγώ τον είδα να στέκεται στο φράχτη γύρω στις 12 παρά. Κοιτούσε μέσα. Δεν ξέρω τι κοιτούσε». Ένας ανακριτής υπογράμμισε έντονα στο τετράδιό του. Ο Κώστας εμφανίστηκε κοντά στο σημείο του εγκλήματος πριν από την ώρα του συμβάντος. Το βλέμμα της αστυνομίας δεν ήταν πλέον στραμμένο μόνο στον Νίκο. Οι μισές υποψίες στρέφονταν τώρα προς τον Κώστα, τον άνθρωπο που δεν είχε εμφανιστεί από το πρωί. Ένας αστυνομικός ρώτησε τον Νίκο: «Το πρωί, ο κύριος Κώστας μπήκε στο σπίτι σας?» Ο Νίκος έγνεψε ελαφρά. «Ναι, ήπιε λίγο νερό και έφυγε». «Είχατε κάποια διαφωνία μαζί του?» «Όχι, μόνο για το λάδι μιλούσαμε». Η φωνή του Νίκου ήταν τόσο χαμηλή, σαν τον άνεμο που περνούσε μέσα από τα φύλλα. Ένας ανακριτής τον κοίταξε βαθιά στα μάτια. «Γνωρίζατε αν η σχέση της γυναίκας σας με τον κύριο Κώστα ήταν κάτι παραπάνω από φιλική?» Αυτή η ερώτηση έκανε τον Νίκο να παγώσει. Τα λόγια των γειτόνων από την προηγούμενη μέρα επέστρεψαν στο μυαλό του σαν σμήνος από μέλισσες, οι συχνές επισκέψεις του Κώστα, τα παράξενα βλέμματα της Ελένης, τα απογεύματα που ο Νίκος έλειπε. Όλα ήταν σαν σπασμένα γυαλιά που τρυπούσαν την καρδιά του. Έσφιξε τα δόντια του, με τα μάτια του κόκκινα σαν φωτιά. «Όχι. Η γυναίκα μου δεν θα έκανε ποτέ κάτι τέτοιο». Αλλά μόλις το είπε, μια γειτόνισσα ψιθύρισε: «Εγώ είδα την Ελένη και τον Κώστα να κάθονται και να μιλάνε για πολλή ώρα στην αυλή». Το ύφος τους ήταν παράξενο. Η ατμόσφαιρα στον Ελαιώνα πάγωσε. Η αστυνομία πρόσθεσε μια ακόμα γραμμή: «Το κίνητρο της ζήλιας δεν αποκλείεται». Ο Νίκος ανέπνεε με δυσκολία, σαν κάποιος που τον είχαν σπρώξει στην άκρη του γκρεμού. Ο ιατροδικαστής μάζεψε τα εργαλεία του και είπε τη τελευταία του φράση πριν φύγει: «Ο θάνατος προήλθε από στραγγαλισμό». Η πτώση ήταν απλώς σκηνοθεσία για να καλυφθεί το έγκλημα. Αυτή η φράση έπεσε στο χώμα σαν ένας ψυχρός, στεγνός ήχος φυριού, χωρίς συναίσθημα, αλλά αρκετός για να βυθίσει ολόκληρο τον Ελαιώνα σε απόλυτη σιωπή. Και σε μια πολύ μακρινή γωνιά, εκεί που τα πυκνά φύλλα έκρυβαν το φως, υπήρχε κάτι πολύ μικρό, σαν ένα αποτύπωμα παπουτσιού πάνω στα ξερά φύλλα, που οδηγούσε προς το χωματόδρομο στην άκρη του κτήματος. Αλλά κανείς δεν το άκουσε. Η έρευνα είχε πλέον επικεντρωθεί σε δύο άντρες, τον Νίκο, τον ήσυχο σύζυγο, και τον Κώστα, τον έμπορο που ερχόταν συχνά. Και ο πραγματικός δολοφόνος κρυβόταν ακόμα πίσω από την πιο συνηθισμένη όψη της ζωής σε αυτό το μέρος. Το πρωί, στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής, σε ένα μικρό γραφείο με ένα ξύλινο τραπέζι, μερικούς φακέλους και μια κιτρινισμένη λάμπα στο ταβάνι, ο Κώστας καθόταν απέναντι από δύο ανακριτές. Το ύφος του ήταν πιο ήρεμο από το συνηθισμένο. Φορούσε ένα πουκάμισο έξω από το παντελόνι, με το κολάρο ελαφρώς ανοιχτό. Η μυρωδιά της φθηνής κολόνιας του, η ίδια μυρωδιά που πλανιόταν χθες στην αυλή του Νίκου, γέμιζε το χώρο. Ένας ανακριτής ξεκίνησε: «Κύριε Κώστα, ήσασταν ο τελευταίος που ήρθε σε επαφή με την κυρία Ελένη το πρωί του συμβάντος. Χρειαζόμαστε να μας περιγράψετε με σαφήνεια τι συνέβη». Ο Κώστας ακούμπησε την πλάτη του στην καρέκλα, σταύρωσε τα χέρια του, σαν να ήθελε να δείξει ότι δεν είχε τίποτα να φοβηθεί. «Πήγα να δω τα δέντρα, μιλήσαμε λίγο και έφυγα. Τι συνέβη μετά, δεν το ξέρω». «Τι ώρα φύγατε?» «Γύρω στις 8:30, νομίζω». Ο ανακριτής κοίταξε τους φακέλους και συνέχισε: «Εκείνο το πρωί, είπατε τη φράση, αύριο θα ξανάρθω. Δεν μπορείς να μου ξεφύγεις, Ελένη». Ο Κώστας πάγωσε για ένα δευτερόλεπτο, αλλά μετά χαμογέλασε ειρωνικά. «Πλάκα έκανα. Εννοούσα για τους καρπούς, αν θα είναι έτοιμοι αύριο. Τίποτα άλλο». Ένας ανακριτής τον κοίταξε ευθεία στα μάτια. Αλλά οι γείτονες το άκουσαν καθαρά και περιέγραψαν τη φωνή σας ως γεμάτη υπονοούμενα. Ο Κώστας συνοφριώθηκε. «Αυτές οι γειτόνισσες λένε ομικρόν με τόνο, τι τους κατέβει. Στο χωριό, ξέρετε πως είναι οι γυναίκες, τους αρέσει να προσθέτουν και να αφαιρούν στις ιστορίες των άλλων. Είχατε κάποια αισθήματα για την κυρία Ελένη?» Η ερώτηση χτύπησε κατευθείαν στο στόχο. Ο Κώστας γέλασε, αλλά τα μάτια του δεν γελούσαν. «Αγοράζω το λάδι τους, λέμε και καμιά κουβέντα για να περάσει η ώρα. Τι αισθήματα και πράσινα άλογα. Έχετε μπει ποτέ στο σπίτι τους όταν ο κύριος Νίκος έλειπε στον κήπο?» Το πρόσωπο του Κώστα σκλήρινε για μια στιγμή.
Απάντησε χαμηλόφωνα, αλλά με έμφαση, και να μπήκα, για ένα ποτήρι νερό ήταν. Έτσι είναι η δουλειά του εμπόρου. Κανείς στο δωμάτιο δεν είπε τίποτα άλλο. Αλλά όλοι καταλάβαιναν ότι αυτή η απάντηση δεν ήταν αρκετή για να διαλύσει τις υποψίες. Του έδωσαν να υπογράψει την κατάθεσή του και τον άφησαν να φύγει, αλλά τον προειδοποίησαν ότι κατά τη διάρκεια της έρευνας δεν επιτρεπόταν να φύγει από την περιοχή. Βγαίνοντας από το τμήμα, το φως του ήλιου το χτύπησε στο πρόσωπο, αλλά το μέτωπο του Κώστα ήταν ιδρωμένο. Ήξερε ότι αυτή τη φορά δεν θα ήταν εύκολο να ξεφύγει, αλλά ήταν πολύ πιο ήρεμος από τον Νίκο. Ήταν η ψυχραιμία κάποιου που έχει συνηθίσει να λέει ψέματα. Εν τω μεταξύ, στο σπίτι του Νίκου, η ερευνητική ομάδα έψαχνε κάθε γωνιά του κήπου, κάθε αποθήκη, κάθε δέντρο. Έψαχναν για αποτυπώματα, για ίχνη από εργαλεία, για σημάδια από δεσίματα. Ένας ανακριτής έσκυψε και σήκωσε κάτι κάτω από την ελιά με τον αριθμό 3, στο σημείο που βρέθηκε η Ελένη. Ήταν μια πολύ μικρή ιναποσχοινή, λερωμένη με χώμα, αλλά η άκρη της δεν ήταν κομμένη, αλλά τραβηγμένη μέχρι που είχε ξεφτύσει και κοπεί. «Αυτό είναι παράξενο», είπε. «Ένα συνηθισμένο σχοινί για δέσιμο δεν κόβεται έτσι. Έχει τραβηχτεί με μεγάλη δύναμη, σαν να το έσφιγγαν». Ο αρχηγός της ομάδας το πήρε με γάντια, το εξέτασε στο φως του ήλιου. Στη μια άκρη του υπήρχε ίχνος από ρετσίνη, από αυτό που βγάζουν οι άγουρες ελιές. Συνοφριώθηκε. Το έσφιξε ενώ το δέντρο ήταν ακόμα νοπό από το ρετσίνι. Ένας βοηθός κούνησε το κεφάλι του. «Όχι. Αυτό το ρετσίνι είναι από αυτό που μένει όταν το σχοινί είναι τυλιγμένο γύρω από τον καρπό. Αν κάποιος πήρε ένα σχοινί που ήταν ήδη δεμένο σε ένα κλαδί για να το χρησιμοποιήσει για στραγγαλισμό, το ρετσίνι θα έμενε πάνω του». Μέχρι να τελειώσει τη φράση του, όλοι είχαν σωπάσει. Ο αρχηγός σημείωσε στο τετράδιό του: το όπλο του εγκλήματος ήταν πιθανότατα ένα σχοινί που αφαιρέθηκε από ένα δέντρο μέσα στον ίδιο τον ελαιώνα. Αυτό σημαίνει ότι ο δράστης δεν είχε προετοιμαστεί. Χρησιμοποίησε ομικρόν με τόνο, τη βρήκε διαθέσιμο στο χώρο. Αυτό έκανε την υπόθεση να φαίνεται ως έγκλημα πάθους, μια πράξη που έγινε ευρασμό ψυχής. Μια πράξη ευρασμό, αλλά με σκηνοθεσία της σκηνής, ρώτησε ένας ανακριτής. Αυτό σημαίνει ότι ο δράστης γνώριζε πολύ καλά πώς να δένει και να λύνει τα κλαδιά. Μόνο κάποιος που δουλεύει στον κήπο ή κάποιος που αγοράζει συχνά την παραγωγή θα το ήξερε. Δύο ύποπτοι ξεχώρισαν αμέσως, ο Νίκος και ο Κώστας. Ο άνεμος φυσούσε δυνατά, κάνοντας τα φύλλα των ελιών να χτυπούν μεταξύ τους με έναν ξερό ήχο. Ο Νίκος στεκόταν δίπλα στο τραπέζι, με τα χέρια του να σφίγγουν την καρέκλα. Μόλις είχε ακούσει τη συζήτηση, και το κεφάλι του γύριζε. «Δεν έλυσα κανένα σχοινί. Δεν άγγιξα τίποτα σήμερα. Σας παρακαλώ, πιστέψτε με». Αλλά η φωνή του χάθηκε στον αέρα. Ένας ερευνητής πλησίασε, με ψυχρή φωνή. «Υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να μας εξηγήσετε». Του έδειξε μια μικρή πλαστική σακούλα, μέσα στην οποία υπήρχε ένα κομμάτι σχοινιού με ένα αποτύπωμα αντρικού δακτύλου πάνω στο ρετσίνι. «Τα δακτυλικά σας αποτυπώματα μπορεί να βρεθούν εδώ. Όταν έχουμε τα αποτελέσματα, θα πρέπει να μας απαντήσετε ειλικρινά». Το πρόσωπο του Νίκου έγινε λευκό σαν πανί. Αλλά ακριβώς εκείνη τη στιγμή, ένας άλλος αστυνομικός έτρεξε από την άκρη του κήπου, ανασένοντας βαριά. «Κύριε, βρήκαμε ένα αποτύπωμα παπουτσιού κοντά στο φράχτη. Είναι από ένα παπούτσι με φθαρμένη σόλα, δεν είναι οι μπότες του κυρίου Νίκου». Όλη η ομάδα συγκεντρώθηκε. Πάνω στον οπό χώμα, το αποτύπωμα ήταν καθαρό. Ήταν από το είδος του παπουτσιού που μόνο ένας άνθρωπος στο χωριό φορούσε τις τελευταίες εβδομάδες, ο Κώστας. Ο αρχηγός της ομάδας κοίταξε κάτω και είπε αργά, και το αποτύπωμα κατευθύνεται από έξω προς το δέντρο. Όχι προς την έξοδο. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος ήρθε εδώ πριν πεθάνει η Ελένη. Μια μακρά σιωπή ακολούθησε. Ο Νίκος ανέπνεε με δυσκολία. Το βλέμμα της αστυνομίας ήταν τώρα μοιρασμένο, μισές υποψίες για τον Νίκο, μισές για τον Κώστα. Η υπόθεση είχε πάρει μια νέα τροπή, αλλά δεν υπήρχαν ακόμα αρκετά στοιχεία για να κατηγορηθεί κανείς. Ο ουρανός ξαφνικά σκοτίνιασε, και ένας δυνατός άνεμος φύσηξε. Μέσα σε αυτή την ασφικτική ατμόσφαιρα, όλοι ένιωθαν ότι η αλήθεια ήταν πολύ κοντά. Αλλά όσο πιο κοντά πλησίαζαν, τόσο πιο σκοτεινή γινόταν. Εκείνο το απόγευμα, όταν η ερευνητική ομάδα είχε συγκεντρώσει σχεδόν όλα τα αποδεικτικά στοιχεία, ο ιατροδικαστής κλήθηκε να εξετάσει το σημείο του εγκλήματος για τελευταία φορά. Στάθηκε κάτω από την ελιά με τον αριθμό 3, στο σημείο που η Ελένη βρέθηκε για τελευταία φορά. Οι αχτίδες του ήλιου περνούσαν μέσα από τα φύλλα, δημιουργώντας λεπτές, φωτεινές λωρίδες πάνω στο έδαφος που ήταν γεμάτο ξερά φύλλα.
Ο Ελαιώνας ήταν σιωπηλός, ακουγόταν μόνο ο ήχος του στυλό που έγραφε στο τετράδιο και ο ξερός ήχος των φύλων που χτυπούσαν μεταξύ τους. Ο γιατρός πήρε τη σκάλα που είχε χρησιμοποιηθεί για τη σκηνοθεσία, την περιέστρεψε αργά και έδειξε ένα σημείο. Βλέπετε εδώ. Δεν υπάρχουν σημάδια ολίσθησης. Η φθορά είναι ομοιόμορφη. Κάποιος την τοποθέτησε έτσι επίτηδες. Ένας ανακριτής ψιθύρισε. Ο δράστης την έστησε για να φανεί σαν ατύχημα. Ο γιατρός έγνεψε ελαφρά. Μια φυσιολογική πτώση θα είχε αφήσει σημάδια στο ξύλο. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Είναι μια σκηνοθεσία. Η ατμόσφαιρα έγινε αμέσως πιο βαριά. Ένας ανακριτής άνοιξε το τετράδιό του. Πόσα κλαδευτήρια υπάρχουν σε αυτό το σπίτι? Ο Νίκος απάντησε, 1. Αλλά όταν η ομάδα έλεγξε την εργαλειοθήκη του Νίκου, το κλαδευτήρι ήταν στη θέση του, καθαρό, χωρίς κανένα ίχνος πρόσφατης χρήσης. Αυτό έκανε τους πάντες να παγώσουν για λίγα δευτερόλεπτα. Ένας αστυνομικός έσκυψε και έψαξε σε μια γωνιά της αυλής όπου υπήρχαν παλιά, αχρησιμοποιητά εργαλεία. Έβαλε το χέρι του μέσα και τράβηξε ένα παλιό κλαδευτήρι, με ξύλινη λαβή και φθαρμένη λεπίδα. Πάνω στη λεπίδα υπήρχε φρέσκο ρετσίνι. Αυτό το κλαδευτήρι το χρησιμοποιείτε, κύριε Νίκο? Όχι, αυτό είναι χαλασμένο εδώ και καιρό, απάντησε ο Νίκος τρέμοντας. Ο αρχηγός της ομάδας κοίταξε το κλαδευτήρι και είπε με βαθιά φωνή, το ρετσίνι είναι φρέσκο. Κάποιος το χρησιμοποίησε πρόσφατα για να κόψει ένα κλαδί και μετά το έκρυψε εδώ. Ένας ανακριτής έβγαλε τη σακούλα με την ίνα από σχοινή που βρέθηκε στο λαιμό της Ελένης. Αυτή η ίνα ταιριάζει με το σχοινί για το δέσιμο, και έχει το ίδιο ρετσίνι πάνω της. Ο ιατροδικαστής πλησίασε, πήρε τα δύο δείγματα και τα συνέκρινε. Το ίδιο είδος ρετσινιού, η ίδια μυρωδιά, η ίδια πυκνότητα. Ο δράστης έλυσε το σχοινί ενώ ο καρπός ήταν ακόμα φρέσκος και το χρησιμοποίησε για να τη στραγγαλίσει. Κάποιος άλλος κατέληξε, το όπλο του εγκλήματος ήταν ένα σχοινί για δέσιμο κλαδιών. Η ατμόσφαιρα ήταν ασφικτική, αλλά το μεγαλύτερο ερώτημα παρέμενε: ποιος έλυσε το σχοινί, ποιος χρησιμοποίησε το κλαδευτήρι για να σκηνοθετήσει τη σκηνή? Ένας ανακριτής διάβασε δυνατά από το τετράδιό του. Το αποτύπωμα που βρέθηκε κάτω από το φράχτη ταιριάζει με τη σόλα του φθαρμένου παπουτσιού που μόνο ένας άνθρωπος στην περιοχή φοράει συχνά, ο Κώστας. Ένας αστυνομικός πρόσθεσε: πάνω στο σχοινί βρέθηκαν ίχνη από υδρότα, από κάποιον που συνηθίζει να πιάνει τραχιά σχοινιά. Ο αρχηγός ρώτησε αμέσως: ο Κώστας, ως έμπορος, συνηθίζει να λύνει τα σχοινιά από τα κλαδιά? Ένας γείτονας επιβεβαίωσε: ναι. Κάθε φορά που διαλέγει τα δέντρα, λύνει τα σχοινιά για να δει την ποιότητα του καρπού. Το κάνει συνέχεια. Η φράση «το κάνει συνέχεια» ήταν σαν το καπάκι που έκλεινε ένα φέρετρο. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή, το τηλέφωνο ενός ανακριτή χτύπησε. Άκουσε για λίγα δευτερόλεπτα και τα μάτια του γουρλώθηκαν. Έλεγχος από κάμερα ασφαλείας σε παρακείμενο δρόμο έδειξε τον Κώστα κοντά στον Ελαιώνα στις 12:52, δηλαδή λίγα λεπτά πριν από την ώρα του θανάτου της Ελένης. Σταμάτησε το αυτοκίνητό του, δεν μπήκε στο σπίτι, αλλά περπάτησε γύρω από το φράχτη. Όλη η ομάδα πάγωσε. Δεν ήταν πλέον απλή υπόθεση. Ήταν ένα κομμάτι του παζλ που έμπαινε στη θέση του. Ένας άλλος αστυνομικός έτρεξε, κρατώντας τη σακούλα με τα φρούτα από την κουζίνα. Βρήκαμε δακτυλικά αποτυπώματα του Κώστα πάνω στη σακούλα που άφησε. Ο αρχηγός κοίταξε τον Νίκο. Βλέπετε, κύριε Νίκο. Πλησιάζουμε πολύ κοντά στην αλήθεια. Αλλά το τελειωτικό χτύπημα δεν είχε έρθει ακόμα. Μία εβδομάδα αργότερα, ο ιατροδικαστής τους κάλεσε όλους ξανά. Η φωνή του ήταν πιο βαθιά από ποτέ. Στους πνεύμονες του θύματος βρέθηκαν 2 ξένα σώματα. Τι είδους ξένα σώματα? Ίνες από σχοινί. Όλοι πάγωσαν. Ο γιατρός συνέχισε. Αυτό σημαίνει ότι τη στιγμή του στραγγαλισμού ήταν ακόμα ζωντανή, ανέπνεε και εισέπνευσε τις ίνες από το σχοινί. Δεν ήταν πτώση, δεν ήταν ατύχημα. Ένας αστυνομικός ψιθύρισε, δηλαδή, τη στραγγάλισε ενώ ήταν ζωντανή. Ο αρχηγός έκλεισε το τετράδιό του και είπε αργά, τονίζοντας κάθε λέξη: ο δράστης όχι μόνο τη στραγγάλισε, αλλά σκηνοθέτησε και τη σκηνή για να το καλύψει. Αυτό σημαίνει ότι ο δράστης ήταν αρκετά ψύχρεμος, αρκετά υπολογιστικός. Δεν ήταν μια πράξη που έγινε βρασμό ψυχής. Ένας ανακριτής υπενθύμησε, αλλά το σχοινί αφαιρέθηκε από τον κήπο, το παλιό κλαδευτήρι χρησιμοποιήθηκε ξανά, και το αποτύπωμά του κατευθύνεται προς τα μέσα, όχι προς τα έξω. Η εικόνα άρχισε να σχηματίζεται.
Κάποιος ήρθε στον κήπο το μεσημέρι, παρασυρμένος από την επιθυμία του, τη στραγγάλισε, έκοψε ένα κλαδί για να σκηνοθετήσει την πτώση, πέταξε το όπλο και έφυγε τρέχοντας από την άκρη του φράχτη. Όλα τα στοιχεία τέριαζαν με τον Κώστα. Όλοι κοιτάχτηκαν. Κανείς δεν το είπε δυνατά, αλλά η αλήθεια ήταν πλέον φανερή σαν τις γραμμές του χεριού. Ξαφνικά, ένας ανακριτής με το τηλέφωνο στο χέρι έτρεξε προς το μέρος τους. Ο Κώστας προσπαθεί να διαφύγει. Μόλις πήρε το αυτοκίνητό του και κατευθύνεται προς το πορθμίο. Αρνήθηκε να υπογράψει την κλήση για δεύτερη ανάκριση. Όλη η ομάδα πετάχτηκε. Ο αρχηγός έσφιξε τους φακέλους και είπε με τεντωμένη φωνή: «Αν προσπαθεί να φύγει, σημαίνει ότι ξέρει πως αποκαλύφθηκε. Αποκλείστε αμέσως το δρόμο προς το ποτάμι, κλείστε όλες τις εξόδους». Ο άνεμος από το ποτάμι φυσούσε παγωμένος. Τα φύλλα των ελιών χτυπούσαν μεταξύ τους, δημιουργώντας έναν ήχο σαν αλυσίδες. Και ακριβώς εκείνη τη στιγμή, κανείς δεν το είπε, αλλά όλοι κατάλαβαν. Ο δολοφόνος της Ελένης είχε μόλις ομολογήσει την ενοχή του με την πιο ανόητη πράξη, προσπαθώντας να διαφύγει πριν καν κληθεί για δεύτερη φορά. Η υπόθεση είχε φτάσει στο σημείο της έκρηξης. Ένα ακόμα βήμα, και η αλήθεια θα αποκαλυπτόταν ολόγυμνη. Ο Κώστας δεν κατάφερε να ξεφύγει. Λιγότερο από 2 ώρες μετά την προσπάθειά του να διαφύγει, το σταμάτησαν σε ένα μικρό πορθμίο, εκεί όπου ο χωματόδρομος οδηγούσε στην άκρη του ποταμού, ένας δρόμος τόσο στενός που χωρούσε μόνο ένα αυτοκίνητο. Όταν οι αστυνομικοί τον περικύκλωσαν, το πρόσωπο του Κώστα έγινε χλωμό. Τα χέρια του έτρεμαν και δεν πρόλαβε καν να κλείσει την πόρτα του αυτοκινήτου. Δεν αντιστάθηκε. Απλώς στεκόταν παγωμένος, σαν κάποιος που του είχαν πάρει όλη του τη δύναμη. Στο πρόσωπό του ήταν ζωγραφισμένος ο γυμνός φόβος, ο φόβος που νιώθει ο ένοχος όταν όλες οι διέξοδοι έχουν κλείσει. Το μετέφεραν πίσω στο τμήμα, όπου ο Κώστας καθόταν σιωπηλός για ώρες. Αλλά όταν οι αστυνομικοί του έδειξαν τις φωτογραφίες με το αποτύπωμα του παπουτσιού του, το σχοινί με το ρετσίνι, το κομμένο κλαδί και την ιατροδικαστική έκθεση για τις ίνες στους πνεύμονες της Ελένης, κατέρευσε. Έβαλε τα χέρια του στο κεφάλι και άρχισε να ανασένει βαριά, σαν να πνιγόταν. Δεν ήθελα να τη σκοτώσω», είπε με κομμένη ανάσα. Ήθελα απλώς να της μιλήσω. Εκείνη ήθελε να χωρίσουμε, είπε ότι θα το πει στη γυναίκα μου, φοβήθηκα. Ένας ανακριτής φώναξε: «Μίλα καθαρά». Ο Κώστας άρχισε να τρέμει, με τα μάτια του κατακόκκινα. Την ήθελα. Τις τελευταίες μέρες με απέφευγε. Εκείνο το πρωί, μου είπε να μην ξανάρθω. Θύμωσα, έχασα τον έλεγχό μου. Άρχισε να διηγείται την ιστορία με σπασμένη φωνή. Εκείνο το μεσημέρι, αφού πέρασε με το αυτοκίνητό του από την άκρη του κτήματος για να δει που ήταν ο Νίκος, περπάτησε γύρω από το φράχτη και μπήκε κρυφά στο πίσω μέρος του ελαιώνα, εκεί που ήξερε ότι η Ελένη πήγαινε συχνά για να μαζέψει τα κλαδιά. Η Ελένη τρόμαξε όταν τον είδε και του φώναξε χαμηλόφωνα: «Φύγε από εδώ. Δεν θέλω να έχω καμία σχέση μαζί σου». Αυτή η φράση τον έκανε να χάσει το μυαλό του. Πλησίασε, της έπιασε το χέρι. Η Ελένη προσπάθησε να ξεφύγει, αλλά εκείνος της το έσφιξε πιο δυνατά. Η Ελένη φώναξε: «Άσε με». Φοβήθηκε μήπως τον ακούσει ο Νίκος, μήπως τον δουν οι γείτονες, μήπως το μάθει η γυναίκα του. Ο φόβος τον οδήγησε σε μια πράξη που δεν μπορούσε να φανταστεί. Εκείνη τη στιγμή της σύγχυσης, είδε ένα σχοινί δεμένο σε ένα κλαδί δίπλα του. Σαν ένα βρώμικο ένστικτο, το άρπαξε, το πέρασε γύρω από το λαιμό της Ελένης και το τράβηξε δυνατά. Η Ελένη κινήθηκε για λίγα δευτερόλεπτα και μετά το σώμα της χαλάρωσε και γλίστρισε στο έδαφος. Όταν το σώμα της μαλάκωσε στα χέρια του, συνήλθε. Αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Κοίταξε γύρω του πανικόβλητος και αποφάσισε να σκηνοθετήσει το ατύχημα. Έλυσε ένα άλλο σχοινί από ένα κοντινό δέντρο, χρησιμοποίησε το παλιό κλαδευτήρι που βρήκε στα χρησιμοποιητά εργαλεία για να κόψει ένα κλαδί. Τοποθέτησε την αναποδογυρισμένη σκάλα και το βράχο δίπλα στο κεφάλι της Ελένης και σκόρπισε μερικά φύλλα γύρω της για να μοιάζει σαν να την είχε ρίξει ο άνεμος. Έβαλε το σχοινί στη τσέπη του, έτρεξε γύρω από το φράχτη, πέταξε το κλαδευτήρι και έφυγε με το αυτοκίνητο σαν υπνοβάτης. Δεν ήξερα ότι το σχοινί σφίγγει τόσο δυνατά. Ήθελα απλώς να της κλείσω το στόμα, δεν ήθελα. Έκλαιγε. Αλλά τα δάκρυα ενός δολοφόνου έκαναν την ατμόσφαιρα στο δωμάτιο ακόμα πιο βαριά, γεμάτη με τη μυρωδιά του εγκλήματος. Ο Νίκος καθόταν σε μια γωνιά του δωματίου, με τα χέρια στο πρόσωπο, τρέμοντας. Όλη η αλήθεια έπεσε πάνω του σαν κεραυνός. Η ήσυχη γυναίκα του, η γυναίκα με την οποία ήταν μαζί για περισσότερα από 10 χρόνια, είχε πεθάνει με τόσο άδικο τρόπο, εξαιτίας της απερισκεψίας ενός άλλου και εξαιτίας ενός κενού στη σχέση τους που κανείς δεν είχε αναγνωρίσει εγκαίρως. Αφού η ομολογία του καταγράφηκε,
η αστυνομία μετέφερε τον Κώστα πίσω στον Ελαιώνα για την αναπαράσταση του εγκλήματος. Κάτω από τη μεγάλη ελιά, το σχοινί, το παλιό κλαδευτήρι, η θέση του κομμένου κλαδιού, όλα τέριαζαν με κάθε λεπτομέρεια της ομολογίας του. Οι κάτοικοι του χωριού στέκονταν γύρω, σιωπηλοί. Κάποιοι φοβούνταν, κάποιοι ήταν θυμωμένοι, κάποιοι λυπούνταν. Μόνο ο Νίκος δεν μπορούσε να σταθεί όρθιος. Κατέρευσε δίπλα στο δέντρο, στο σημείο που είχε πέσει η Ελένη, και τα δάκρυα του πότισαν το χώμα. Στη δίκη, ο Κώστας στεκόταν με σκυμμένο το κεφάλι, με το πρόσωπό του χλωμό και κουρασμένο. Το δικαστήριο τον καταδίκασε σε ισόβια κάθυρξη για φόνη εκπρομελέτης και σε επιπλέον χρόνια για την απόπειρα συγκάλυψης και τη σκηνοθεσία του εγκλήματος. Ακούγοντας την ποινή, τα πόδια του λύγησαν. Αλλά αυτή η ποινή, όσο βαριά κι αν ήταν ελαφρύτερη από την καταδίκη που θα κουβαλούσε για όλη του τη ζωή. Είχε σκοτώσει τη γυναίκα που επιθυμούσε και είχε καταστρέψει μια αθώα οικογένεια. Όσο για τον Νίκο, πήρε τις τάχτες της Ελένης και τις σκόρπισε στο ριάκι, στο μέρος όπου της άρεσε να κάθεται κάθε απόγευμα και να κοιτάζει το νερό να κυλά. Κανείς δεν του μιλούσε, γιατί όλοι ήξεραν ότι είχε χάσει πολύ περισσότερα από όσα θα μπορούσε ποτέ να αναπληρώσει οποιαδήποτε ποινή. Η υπόθεση έκλεισε, αλλά η υπενθύμηση έμεινε για πάντα στις καρδιές των κατοίκων αυτού του ήσυχου χωριού. Μερικές φορές, η τραγωδία δεν έρχεται με καταιγίδες και συμφορές, αλλά από τις στιγμές αδυναμίας των ίδιων των ανθρώπων. Μια λάθος λέξη, ένα λάθος βλέμμα, ένας τρίτος άνθρωπος που παρεμβαίνει, είναι αρκετά για να καταστρέψουν μια ολόκληρη ζωή, σαν μια ελιά που πέφτει τη λάθος στιγμή, όταν κανείς δεν το περιμένει. Και ο άδικος θάνατος της Ελένης έγινε ένα μάθημα για όλους εκείνους που στέκονται στη λεπτή γραμμή των πειρασμών που φαίνονται αθώοι.